βρισκόμαστε σε πρώτα στρώματα της λαδομποϊάς, αν και θα πρέπει να σημειωθεί εδώ ότι χρησιμοποιώ μια λίγο πολύ ιδιαίτερη μέθοδο που έχει κάποια εικονογραφικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή εδώ στα αριστερά θα δείτε μια προτιμότερη προσέγγιση με λαδομποϊά απευθείας με το πινέλο χωρίς σχέδιο, κάτι το οποίο με βολεύει περισσότερο και κάτι το οποίο πιστεύω ότι εκφράζει περισσότερο την διαδικασία της λαδομποϊάς. Εδώ την αποκαθήλωση αυτή που έχει κάποια συγγένεια με την προηγούμενη αποκαθήλωση που συζητάγαμε από την τελευταία μου έκθεση με τίτλο «Μυσταγωγία». Εδώ στον πίνακα αυτό έχω κάνει πρώτα το σχέδιο με λεπτομέρειες, κάτι το οποίο ξαναλέω δεν συνηθίζεται, και λόγω του ότι έχει ένα καθαρό, ας το πούμε, γραμμικό σχέδιο, αν και αυτός ο όρος σημαίνει και άλλα πράγματα, γραμμικό σχέδιο, πάνω στο καθαρό σχέδιο εφαρμόζω τα στρώματα. Κάτι το οποίο συμβαίνει και στην αυγοτέμπερα, όπως είναι η αυγοτέμπερα εδώ στον Άγιο Βασίλειο, αλλά οι δύο μέθοδοι διαφέρουν μεταξύ τους και έχουν βασανίσει, μπορούμε να πούμε, πολλούς ζωγράφους μεγάλης σημασίας. Στην Ελλάδα τον Τσαρούχη και τον Εγκονόπουλο έχουν προβληματίσει οι σχέσεις μεταξύ δύο αυτών τεχνικών, ας πούμε, και τεχνοτροπιών. Βέβαια, είναι και δύο μέθοδοι που έχουν και κάποιες συγγένειες. Εγώ προσωπικά δεν προβληματίζομαι με την αρνητική έννοια, διασκεδάζω κιόλας όλη αυτή την συγκριτική ενασχόληση με την αυγοτέμπερα και την λαδομποϊά από τεχνικής και τεχνοτροπικής απόψεως. Τη διασκεδάζω διότι μέσα μου σκέφτομαι κυρίως τον Ελ Γκρέκο, ο οποίος χρειάστηκε να περάσει από την μέθοδο αυτή όπου χρησιμοποιείται το σχέδιο και να δομήσει κατόπιν της μετανάστευσής του από την Κρήτη στην Ιταλία και μετά στην Ισπανία και να προχωρήσει στην λαδομποϊά, όπου δόμησε πλέον το πίνακα με το ίδιο το χρώμα. Δηλαδή δεν σχεδίαζε πρώτα, όπως είναι εδώ το παράδειγμα, σχεδίαζε, ας το πούμε, αμέσως με το πινέλο. Το κύριο χαρακτηριστικό της διαδικασίας της αυγοτέμπερας είναι το ότι πρώτα σχεδιάζουμε ένα πεντακάθαρο σχέδιο το οποίο συνιστά τη δομή της μορφής. Όπως έλεγε ο αείμνηστος Κόντογλου, ότι ότι μπορείς να έχεις μια εικόνα με λάθος χρώματα, αλλά δεν μπορείς να έχεις μια εικόνα με λάθος σχέδιο. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα πρέπει να έχεις μια εικόνα με λάθος χρώματα. Θέλει να πει ότι χωρίς τη δομή, τη σωστή δομή που τη μαθαίνει κανείς, δεν μπορούμε να έχουμε τη μηδεντινή εικόνα. Οπότε το σχέδιο είναι η δομή και φέρει μαζί του τον ρυθμό, ενώ το χρώμα είναι η αρμονία. Άρα η μουσική είναι ένα είδος, η ζωγραφική είναι ένα είδος μουσικής. Και αυτό το έχουν συλλάβει πάρα πολλοί ζωγράφοι, παλαιοί και μοντέρνοι. Για παράδειγμα, ο Καντίνσκι, ο περίφημος αφηρημένος ζωγράφος του 20ου αιώνα,
όταν προχώρησε πλέον στην αφηρημένη ζωγραφική, ονόμασε αυτή τη διαδικασία του περάσματος προς την αφαίρεση μουσικοποίηση του πίνακα. Μουσικοποίηση του πίνακα, λοιπόν. Τις μουσικές ιδιότητες της ζωγραφικής την έχουν συλλάβει και οι άλλοι θεωρητικοί και εικαστικοί. Ο Γκέτε, ο Γερμανός φιλόσοφος, έχει συγγράψει αρκετά πράγματα σε σχέση με τα χρώματα, την θεωρία του χρώματος δηλαδή. Αλλά γυρνάμε στον πίνακά μας. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο στάδιο που χρησιμοποιούμε το πεντακάθαρο σχέδιο και ζωγραφίζω μια σκηνή όπου ο Πόντιος Πιλάτος ρωτάει τον Χριστό «Quid est veritas», δηλαδή τι είναι η αλήθεια. Και αυτή την ιστορική στιγμή την έχω υπόψη μου πολλά χρόνια και με απασχολεί. Βέβαια δεν με απασχολεί στο επίπεδο του αφηγήματος και μόνο. Είναι μια, κατά την άποψή μου, δραματικότατη στιγμή όπου ένας άνθρωπος, ας το πούμε με την δικιά μας γλώσσα, την καθημερινή, ένας άνθρωπος πολιτικός της διοίκησης, της εξουσίας, ρωτάει την ίδια σε σαρκωμένη αλήθεια, τι είναι αλήθεια. Και σαφώς δεν παίρνει απάντηση. Αν διαβάσει κανείς το Ευαγγέλιο κατά Ιωάννη, έχουμε αυτή τη στιγμή. Η επόμενη φράση είναι ότι βγαίνει ο Πόντιος Πιλάτος και συνομιλεί πλέον ξανά με τους Ιουδαίους. Δεν παίρνει απάντηση από την συσσαρκωμένη αλήθεια. Έτσι βλέπουμε ότι ταλαιπωριέται και στην έκφραση του πιστεύω ότι το αποδίδω κάπως, αν και είναι πολύ νωρίς και τα χρώματα εδώ θα αλλάξουν. Τα πρώτα στρώματα τα οποία στη συνέχεια θα οδηγήσουν σε άλλη απόχρωση. Αλλά ήδη βλέπουμε στην έκφραση του Πόντιου Πιλάτου ότι είναι στενοχωρημένος, ότι δεν θέλει να καταδικάσει τον Χριστό. Και με το χέρι ρωτάει «Quid est veritas». Είναι σαν να του λέει «Τι εννοείς, τι αλήθεια, τι...» Και αυτό είναι ολοφάνερο, ότι στην ορολογία του που ήταν, ας πούμε, οικίας στον Πόντιο Πιλάτο, δεν έβγαζε νόημα η λέξη αλήθεια από μόνη της. Έβγαζε νόημα να λέμε αλήθεια περί πραγμάτων, αλήθεια περί κάποιου γεγονότος. Η αλήθεια από μόνη της στον Πόντιο Πιλάτο δεν έβγαζε νόημα. Λοιπόν, και πρόσφατα πήγα στα Ιεροσόλυμα, είχα την ευκαιρία και την ευλογία και το κανόνισε ο καθηγητής και ο φίλος μου ο Αθανάσιος Γλάρος, και πήγαμε σε ένα συνέδριο και δεν σας κρύβω ότι παίρνω αρκετές εμπνεύσεις από τους Αγίους Τόπους, όχι μόνο εκεί, όταν πήγα στην Κωνσταντινούπολη και παντού. Σκέφτηκα εκείνες τις στιγμές του Ευαγγελίου. Τώρα, το ότι ζωγραφίζουμε τον Χριστό με ρεαλιστικό τρόπο είναι ένα άλλο θέμα που συμβαίνει, απλώς δεν το θεωρώ τόσο σημαντικό. Σίγουρα δεν θεωρώ σημαντικό να προβληματιζόμαστε πώς φαινόταν με την ακρίβεια ο Χριστός. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι η ένταση της ιστορικής στιγμής. Η ένταση αυτή, νομίζω ότι εδώ πραγματοποιείται με τους δύο άξονες. Ο άξονας του κεφαλιού του Πόντιου Πιλάτου είναι έτσι, είναι προς εμένα, έχει μια κλίση τέτοια, και ο άξονας του Χριστού είναι έτσι. Λοιπόν, αυτό που σκέφτομαι όταν τους ζωγραφίζω είναι μια συνάντηση δύο γαλαξιών που μέσα στην ηρεμία συναντιούνται. Έτσι. Και εκεί αντλώ τις εμπνεύσεις, όπως είχα ξαναπεί εχθές που μιλήσαμε, από την κοσμολογία.
Και υπάρχουν πάρα πολλοί παραλληλισμοί και αναλογίες. Για παράδειγμα, κάθε άνθρωπος είναι μυστήριο και κάθε χαρακτήρας είναι μυστήριο. Δεν είναι τυχαίο που η λέξη χαρακτήρας ετυμολογικά παράγεται από το χαράζω. Λοιπόν, κάθε άνθρωπος έχει το χάραγμα μέσα του διαφορετικά από άλλο άνθρωπο. Και η συνάντηση δύο ομιλητών, στην προκειμένη περίπτωση του Πόντιου Πιλάτου και του Χριστού, είναι μια συνάντηση όχι μόνο δύο χαρακτήρων, αλλά είναι δύο γαλαξιών. Και ειδικά, ας πούμε, του γαλαξία της εξουσίας και του γαλαξία της ουράνιας εξουσίας. Λοιπόν, ο ένας κόσμος εκπροσωπεί το θνητό κόσμο, την κτιστότητα, την προσωρινή εξουσία, την παραπλανητική εξουσία, και ο άλλος εκπροσωπεί την ουσιαστική, πραγματική και όχι τόσο φανερή εξουσία που υπάρχει πέραν από αυτόν τον κόσμο. Λοιπόν, οι εμπνεύσεις αυτές δεν τελειώνουν. Καθώς ζωγραφίζω τον Χριστό, δεν σας κρύβω ότι, ας πούμε τώρα, αυτά τα στρώματα πρέπει να γίνουν, και μοιράζομαι την άποψη του Ταρκόφσκι, ο οποίος ο Ταρκόφσκι είχε πει, ξέρετε τι, όταν έχω μια σύλληψη για μια ταινία και την έχω ολοκληρωμένη στο μυαλό μου, μετά λέει, μου είναι κόπος να το φτιάξω. Το φτιάχνω. Όλα τα τεχνικά ζητήματα και αυτά τα κάνω, αλλά όμως είναι κόπος. Δηλαδή το έργο ήδη υπάρχει στη σύλληψη. Αυτά που βλέπετε τώρα και τα απολαμβάνω, σαφώς, είναι ευχάριστα, αλλά έχουν και ένα κόπο. Λοιπόν, ο κόπος αυτός δεν αποφεύγεται και το έχω συνηθίσει. Αλλά θέλω να σας πω ότι το έργο δια του χρόνου γίνεται. Αλλιώς πιστεύω και αισθάνομαι ότι υπάρχει στην αιωνιότητα και πριν ζωγραφιστεί, πριν ολοκληρωθεί. Είναι αυτό που έλεγε ο Σωκράτης, διότι φαίνεται ότι μέσα στην αιωνιότητα ο άνθρωπος είτε ζει ως άνθρωπος, είτε ακόμα δεν έχει γεννηθεί. Που βλέπουμε ότι ήδη ο Σωκράτης είχε κατάλαβε την διάκριση μεταξύ του ροώδη χρόνου και του λεγόμενου αιώνα. Βέβαια, ο όρος αιώνας φορτώνεται με άλλες ενοιολογικές αποχρώσεις. Ο Σωκράτης δηλαδή καταλάβαινε ότι ο άνθρωπος ζει στην κτιστότητα και παρόλο αυτό προϋπάρχει της γέννησής του. Δηλαδή, κατά τους Αγίους Πατέρες, στη βούληση του Θεού, ο άνθρωπος πάντα υπήρχε και ο Θεός πάντα τον θέλει. Λοιπόν, και εμείς είμαστε στα πλαίσια, στο πεδίο της ιστορίας, στον ροώδη χρόνο, και πρέπει να βρούμε μια τέχνη, γιατί θέλει τέχνη, να ζούμε την ιερότητα της ζωής. Αυτή είναι, κατά την άποψή μου, η αποστολή του ανθρώπου. Ας πούμε, με τα δικά μου τα λόγια θα λέγω ότι είναι και ίσα ίσα που προλαβαίνει. Η ζωή είναι τόσο σύντομη που μου φαίνεται, είναι μια χούφτα στιγμές, μου φαίνεται ότι ο άνθρωπος προλαβαίνει στις δεκαετίες, αν ζει τις δεκαετίες, τέλος πάντων, προλαβαίνει απλώς να καταλάβει ότι η ζωή είναι ιερή. Αν το έχει καταλάβει αυτό, θα το έχει δείξει με τις πράξεις του. Και εκεί είναι όλο το θέμα. Εκεί ο Χριστός είχε την υπομονή με τους Αποστόλους και με διάφορους άλλους που τον απασχολούσαν.